Γεια σας παιδιά! Σήμερα παίζουμε με αφρό και χρώματα. Ελάτε να δούμε τι θα χρειαστούμε. Γεμίζω το σκεύος με πολύ αφρό. Διαλέγω χρώματα ζαχαροπλαστικής και ρίχνω μερικές σταγόνες. Με ένα καλαμάκι αρχίζω να ανακατεύω τον αφρό μαζί με το χρώμα. Έπειτα παίρνω το χαρτόνι μου και το βουτώ στον αφρό. Και τώρα διώχνω τον αφρό μακριά. Αυτό ήταν για σήμερα. Ανυπομονώ να δω τις δικές σας δημιουργίες. Μπορείτε να τις στείλετε στο link που θα βρείτε στην περιγραφή. Μέχρι το επόμενο βίντεο, πολλά φιλιά και καλές δημιουργίες!